Λοιπόν, κύριε Κυριανέ, σε συνέχεια της συζήτησής μας, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Μας περιγράψατε την απαράδεκτη συμπεριφορά των διοικούντων του Δήμου, αλλά και κάποιων εθελοντών όπως του κυρίου Μαυρίδη, οι οποίοι στην λογική απέτηση που είχατε να λάβετε τα μέσα ατομικής προστασίας, δηλαδή γάντια, παπούτσια, αδιάβροχο, έτσι ώστε μπορείτε να εκτελέσετε την εργασία σας σωστά, αυτοί σας συμπεριφέρθηκαν με έναν τρόπο απαξιωτικό, βρίζοντας, απειλώντας και κάνοντας μια απαράδεκτη επίθεση, σαν να μην είστε εργαζόμενος με δικαιώματα, σαν να μην είστε άνθρωπος όπως το λέτε. Αυτή εδώ πέρα η συμπεριφορά τους, εκτός το ότι είναι απαράδεκτη, είναι φυσικά και παράνομη. Διότι αυτό το οποίο περιγράψατε, ότι ο κύριος Λαζαρίδης σας άφησε από την Νεοχωρούδα και σας ανάγκασε να επιστρέψετε στην εργασία σας με τα πόδια, είναι εντελώς παράνομο και απαράδεκτο. Δεν μπορεί να το κάνει κανένας αυτό. Από τη στιγμή που με πήραν από την υπηρεσία μου, ήταν αναγκασμένοι για οποιοδήποτε λόγο, όποιον λόγο και να επικαλέστηκα και να τους είπα ότι δεν θέλω να εργαστώ. Βασικά ήταν σε λογικά πλαίσια για το ότι δεν εργαστώ. Ήταν αναγκασμένοι όμως να με γυρίσουν πίσω από εκεί το οποίο με πήρανε και με πήγαν στην Νεοχωρούδα, δηλαδή πίσω στο εργοτάξι. Αυτό νομίζω σας το ανέφεραν και σας την επιθεώρηση εργασίας. Μάλιστα, ότι ήταν κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Εγώ ας πούμε να σας πω τώρα και πώς κινήθηκα. Αυτό που έκανα εγώ σαν εργαζόμενος για να μπορέσω να καλύψω τη θέση μου ήταν να κάνω εξ αρχής μια αναφορά στο Δήμαρχο, να αναφέρω τα γεγονότα τα οποία γίνανε, μήπως και ο κύριος Δήμαρχος δεν γνωρίζει το τι γίνεται στο εργοτάξιο, γιατί τον έχω δει μόνο μια φορά εκεί πέρα. Πολύ σωστά. Μήπως δεν γνωρίζει ο άνθρωπος και πίσω από αυτό που αντιλαμβάνεται αυτός, μήπως τα ακούει και όπως τα θέλουν να τα πούνε, πήρε τη θέση του. Σωστό. Εσείς πολύ σωστά. Σαν πρώτη κίνηση, εγώ έκανα μια αναφορά και τον ανέφερα τα γεγονότα όπως έχουν πραγματικά, όπως υποθήκανε και όπως δέχτηκαν την επίθεση από τους ανθρώπους που τη δέχτηκα. Έτσι, σαν πρώτη κίνηση ήταν η αναφορά που έκανα για τον κύριο Δήμαρχο. Σαν δεύτερη κίνηση, την οποία την έχω κάνει λίγο πιο πριν, ήταν να πάω να κάνω καταγγελία στην επιθεώρηση, στο κέντρο επιθεώρησης ασφαλείας, όχι να κάνει μαζί με κινδύνους στην εργασία μας πάνω και κατά πόσο μας χορηγούν μέσα τα οποία μας καλύβουν στο έπακρο στην επικινδυνότητα της εργασίας που κάνουμε, έτσι, το οποίο ας πούμε θα έρθουν και αυτά. Διότι η εργασία σας είναι μια ανθυγιεινή εργασία κατά πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες καιρικές. Ούτε εμβόλια με ένα ζευγάρι γάντια, το να mazεύεις σκουπίδια και να είσαι εκτεθειμένος σε οτιδήποτε, σε μικρόβια, σε φυσικά. Μικρόβια, και ούτε σας δώσαν κάποια μάσκα, ούτε τίποτα. Απολύτως. Ένα ζευγάρι γάντια. 5,5 μήνες μας είπαν μαζί με ένα ζευγάρι γάντια θέλουμε να κάνετε τη δουλειά μας. Χωρίς να έχετε απαιτήσει τέτοια. Κάτω από οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες. Κατά τη στιγμή που βρέθηκε κάποιος άνθρωπος να τους κάνει ένα παράπονο και να τους πει: ξέρετε κάτι, παιδιά, εμείς αυτά έπρεπε να τα πάρουμε γιατί τα δικαιούμαστε. Ήταν η επίθεση των άκρων. Αυτοί θέλανε δηλαδή εργαζόμενους δούλους. Λοιπόν, σαν δεύτερη κίνηση ήταν που έκανα αυτή την καταγγελία. Σαν τρίτη κίνηση σήμερα μόλις πήγα στην επιθεώρηση εργασίας, διότι όπως σας ανέφερα, μου πήραν το παρουσιολόγιο, κάτι που είναι παράνομο. Σαφώς παράνομο. Και βέβαια τους ενημέρωσαν για την υπηρεσία της επιθεώρησης ότι αυτό το πράγμα δεν υφίσταται να γίνει από οποιονδήποτε. Αυτό το έκανε ο κύριος Αντιδήμαρχος, ο κύριος Λαζαρίδης. Μου πήρε το παρουσιολόγιο και μου είπε μάλιστα ότι από τη Δευτέρα δεν θα υπάρχεις. Δεν θα υπάρχεις. Ναι, λες και είναι το εργοστάσιο του. Μάλιστα, και δεν θα υπάρχεις. Επειδή ας πούμε εγώ ζητούσα τα αυτονόητα. Τώρα περιμένω βέβαια σε αυτές τις κινήσεις που έκανα να δω τι αντίκρισμα θα έχουν. Βέβαια ακόμα περιμένω. Μου είπατε ότι κάνανε ήδη κάποια κίνηση που έδειξε έτσι μια υποχωρητικότητα από την... Μάλιστα, Άννα, μπράβο. Και ποια είναι η επικοινωνία. Από τη στιγμή που πήγα εγώ σήμερα και ξαναγύρισα πίσω στην υπηρεσία μου, αυτό που κάνανε ήταν να πάνε να αγοράσουν ένα ζευγάρι παπούτσια, διότι τους το είχε αναφέρει και η κυρία προϊσταμένη από την επιθεώρηση εργασίας. Λέει, μα γιατί από τη στιγμή λέει κάνετε διαγωνισμούς και βγήκαν άγωνοι, γιατί τους δίνετε τα λεφτά να πάνε να αγοράσουν από εμάς. Διαγωνισμούς για τα μέσα που κάνουν και βγήκαν, ναι. Δεν τους ενδιαφέρει, δεν μας ενδιαφέρει σαν επιθεώρηση άμα ήταν άγωνοι διαγωνισμοί, λέει. Από τη στιγμή που πήρατε όμως προσωπικό εργασίας, έπρεπε από την πρώτη στιγμή να τους έχετε καλυμμένους. Αυτό που κάνανε αυτοί για να βγω αύριο στην εργασία μου και που θα βγω στην εργασία μου ήταν να μου φέρουν τα παπούτσια σήμερα. Πράγμα που αποδεικνύει ότι τόσο καιρό. Ναι, τόσο καιρό αποδεικνύει και μάλιστα και σε αυτό που έχω κάνει εγώ αυτές τις μέρες δείχνει ότι εγώ βγαίνω δικαιωμένος. Βγαίνω δικαιωμένος με ποια άποψη, ότι πλέον μου φέραν τα παπούτσια που ζητούσα από την πρώτη αρχή και μου λέγανε ότι δεν θα τα πάρεις γιατί για τον Α και για τον Β λόγο. Σήμερα μετά από καταγγελιά μου και μετά από το τηλέφωνο που έγινε από την επιθεώρηση, συνετιστήκαν και λένε: ξέρετε κάτι, τελικά τα παπούτσια τα δικαιούστε και πήγαν και μου τα φέρανε.
Εγώ θα βγω αύριο στην εργασία μου για δουλειά. Απλά. Εκείνο που καταλαβαίνω δηλαδή από όλα αυτά τα οποία μας περιγράψατε είναι ότι αντί σαν εργοδότες να συμπεριφερθούν με ανθρώπινο τρόπο και να παρέχουν στους εργαζόμενους. Εγώ τους είπα μια κουβέντα, ζητούσα. Ξέρετε κάτι, να με πούνε ότι έχεις δίκαιο και απλά αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να μας το χορηγήσουμε για αυτόν τον λόγο που επικαλεστήκαν ότι οι διαγωνισμοί ήταν άγωνοι. Αυτό το πράγμα, το μόνο σίγουρο και τους το έχω πει και μπροστά τους ήταν άμα μου λέγατε αυτό το πράγμα, επειδή είμαι συνειδητοποιημένος στο έπαθρο και αυτό τους το είπα, το μόνο πράγμα που θα έκανα ήταν να μην αντιδρούσα καθόλου. Από τη στιγμή όμως που εγώ δέχτηκα αυτή την επίθεση και με αποβιβάσαν τόσο σαν άνθρωπο, σαν να μην είμαι τίποτα, με χαρακτηρισμούς που δεν μπορούν να υποθούν ούτε σε συζήτηση χωρίς κάμερα. Και μάλιστα από ανθρώπους οι οποίοι, όπως ο κύριος Μαυρίδης, δεν έχουν καμία ουσιαστική εργασιακή σχέση με το Δήμο, είναι εθελοντές τραμπούκι του κύριου Σαραμάντου. Και δεν έχουν καμιά δικαιοδοσία πάνω μου. Να έρθουν και να με πούνε ότι δεν θα δουλέψει, δεν θα κάνεις. Εγώ έχω μια κυρία προϊσταμένη που είμαι υπόλογο στην κυρία προϊσταμένη που έχω. Σωστό. Οι άνθρωποι έρχονται εκεί πέρα και δεν ξέρω ποιος τους έχει δώσει αυτό το δικαίωμα βασικά, δεν ξέρω. Ενώ τους το είπα ότι ξέρετε κάτι, εσείς ποιος είστε, κύριε, που μου μιλάτε αυτή. Έρχεστε κάθε μέρα εδώ στο Δήμο και από πού πληρώνεστε, ποιος σας πληρώνει. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Εντάξει, που δεν μπορώ να το πω εγώ. Ξέρουν καλύτερα αυτοί που είναι εδώ πέρα σε αυτό το Δήμο και γνωρίζουν ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Σωστά. Εγώ το μόνο που είχα να κάνω για να μπορέσω σαν άνθρωπος να είμαι καλυμμένος είναι όπως σας είπα, να κάνω την αναφορά μου στον Δήμαρχο, να τον αναφέρω τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν μέσα στο εργοτάξιο, μήπως και δεν τα γνωρίζει. Τα συγκεκριμένα προβλήματα που υπάρχουν στο Δήμο. Γιατί δεν ο κύριος Δήμαρχος σας κάλεσε καθόλου, συζητήσατε? Ο κύριος Δήμαρχος το μόνο που έχει κάνει δεν με κάλεσε καθόλου. Εγώ την αναφορά μου την έστελα. Πρωτού πάει όμως η αναφορά μου, ήρθε στο εργοτάξιο ο κύριος Σαραμάντος και έδωσε διαταγή στην κυρία προϊσταμένη μας εγώ να φύγω από τη δουλειά. Να σας διώξουν από τη δουλειά. Να μας διώξουν από τη δουλειά. Και η κυρία προϊσταμένη μας μάλλον τον είπε ότι ξέρετε κάτι, εγώ δεν μπορώ να το πω αυτό το πράγμα. Δεν υφίσταται. Εντελώς παράνομος ο κύριος Σαραμάντος, λες και είναι δερβέναρας. Ότι ξέρεις κάτι, όχι, θα πάω να τον πεις να σηκωθεί να φύγει. Εγώ βέβαια πήρα τηλέφωνο την προϊσταμένη μας την κανονική που έχουμε την κυρία Ευθυνού, που είναι στην τεχνική υπηρεσία. Στην τεχνική υπηρεσία και μου λέει: ξέρεις κάτι, κύριε Κερνέ, δεν θα φύγεις καθόλου. Θα κάτσεις μέχρι τις 2:25 που σχολάς στο εργοτάξιο και θα φύγεις εκείνη την ώρα. Δεν μπορεί κανένας να σε διώξει γιατί έτσι το θέλει αυτός. Εδώ έχουμε να κάνουμε μαζί με μια δημόσια επιχείρηση που δεν είναι. Υπάρχουν νόμοι, η Ελλάδα δεν είναι τριτοκοσμική χώρα. Κρατικά, ας πούμε, μέσω ΑΣΕΠ μπήκα σε αυτή τη δουλειά έτσι, και κάτω από λογικά πλαίσια και νόμιμα πλαίσια ζητάω αυτά που ζητάω να μου δώσουν και έγινε όλο αυτός ο πόλεμος που έγινε. Που έπρεπε από την πρώτη στιγμή, όπως μου τα δώσανε σήμερα τα παπούτσια και μου είπαν: ξέρεις κάτι, σαν να με είπαν: έχεις δίκιο τελικά. Δεν κατάλαβα γιατί έπρεπε να γίνει όλο αυτό εδώ πέρα το πράγμα για να μου έρθει η στιγμή σήμερα να μου φέρουν τα παπούτσια και να μου πούνε: ξέρεις κάτι, τελικά τα παπούτσια τα δικαιούσε και θα τα πάρεις για να βγεις στη δουλειά. Έπρεπε να γίνει όλο αυτό το πράγμα. Πολύ σωστά και πολύ σωστά κάνατε, κύριε Κυριανέ, και όλα αυτά τα δημοσιοποιήσατε έτσι ώστε να μην μπορούν αυτοί οι κύριοι πλέον να χρησιμοποιούν τέτοια μέσα για να εκφοβίζουν τους εργαζόμενους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση και πιστεύω ότι από εδώ και στο εξής δεν θα αντιμετωπίσετε κανένα άλλο πρόβλημα στην εργασία σας και ότι η συμπεριφορά των διοικούντων θα είναι όσο το δυνατόν καλύτερη, όχι μόνο απέναντι σε εσάς αλλά και σε όλους τους άλλους εργαζόμενους. Σας ευχαριστώ.